Εδώ και 1500 χρόνια, ο Ορθόδοξος Άγιος Κολούμπα της Σκωτίας προφητεύει για τα έσχατα χρόνια. Ο Άγιος Κολούμπα της Σκωτίας γεννήθηκε στις 7 Δεκεμβρίου του 521 μετά Χριστόν στην Ιρλανδία και κοιμήθηκε στις 9 Ιουνίου του 597 μετά Χριστόν στη Σκωτία. Αφού γκράσου εσύ μέχρι ότου να διηγηθώ αυτά που πρόκειται να συμβούν στους τελευταίους αιώνες του κόσμου. Θα γίνουν μεγάλες σφαγές, πολλαπλά κακά. Η δικαιοσύνη θα παλαβώσει. Πολλοί άδικοι νόμοι θα επιβληθούν. Η ώρα έρχεται όπου δεν θα κάνουν ελεημοσύνες και δεν θα παραμείνει η αλήθεια μέσα τους. Θα ελεηλατούν την περιουσία της Εκκλησίας. Θα χλευάζει ο ένας τον άλλον και παρόλα αυτά θα τους προσλαμβάνουν ως αναγνώστες και γραμματείς. Θα λιδωρούν τις πράξεις ταπεινοφροσύνης. Θα έρθουν εποχές σκοτεινής θλίψεως, έλλειψης αγαθών. Οι μονάρχες θα είναι εθισμένοι στο ψέμα. Δεν θα τηρείται ούτε δικαιοσύνη, ούτε συμφωνία από κανέναν του γένους του Αδάμ. Θα γίνουν σκληρόκαρδοι και πάμπτωχοι και θα στερούνται της ευσεβίας. Οι κληρικοί θα καταντήσουν ανατροφής παιδιών και άλλων αδύναμων κοινωνικά, ως αποτέλεσμα της γενικής αθλιότητας. Οι εκκλησίες θα γίνουν δέσμιες των περιστασιακά πανίσχυρων ανδρών. Οι κριτές θα αποφασίζουν άδικα, υπό την προτροπή των ισχυρών αποτρόπαιων βασιλέων. Οι λαϊκοί θα υιοθετήσουν ψευδείς αξίες. Πόσο αξιοθρύνητη θα είναι η κατάστασή τους. Οι επιστήμονες θα έχουν λόγο να μουρμουρίζουν για την υποβάθμισή τους. Θα έχουν μίζερο φρόνημα. Οι ηλικιωμένοι θα πενθούν με πολλή θλίψη λόγω των θλιβερών χρόνων που θα επικρατήσουν. Τα κημητήρια θα γίνουν κατακόκκινα, ως αποτέλεσμα της οργής που θα ακολουθήσει τους αμορτωλούς. Πόλεμοι και συγκρούσεις θα εκδηλώνονται στους κόλπους της κάθε οικογένειας. Εξαίρετοι άνθρωποι θα βυθιστούν στη φτώχεια. Οι άνθρωποι θα είναι αφιλόξενοι στους επισκέπτες τους. Σε αυτούς η φωνή του παρασιτικού ανθρώπου θα είναι πιο αποδεκτή από τη μελωδία της άρπας που βγαίνει από το δάχτυλο του σοφού. Ως αποτέλεσμα της γενικής επικράτησης των αμαρτιών, η ταπεινοφροσύνη δεν θα παράγει καρπό. Οι καθηγητές της επιστήμης με πρώτη θεολογία δεν θα ανταμείβονται. Η φιλικότητα δεν θα χαρακτηρίζει το λαό. Η προκοπή και η φιλοξενία δεν θα υπάρχουν πλέον, αλλά η τσιγκουνιά και η φτώχεια θα τις αντεκαταστήσουν. Καθώς θα αλλάζουν οι εποχές, θα παράγεται η μισή ποσότης πρασίνου. Οι συνήθεις εκκλησιαστικές εορτές δεν θα τηρούνται. Όλες οι τάξεις των ανθρώπων θα είναι γεμάτες από μίσος και εχθρότητα μεταξύ των. Οι άνθρωποι δεν θα συναναστρέφονται φιλικώς στις μεγάλες εποχιακές εορτές. Θα ζουν χωρίς δικαιοσύνη και ορθότητα, από την νεότητα μέχρι τα γυρατιά. Οι κληρικοί θα παρασύρονται στην πλάνη από τις παρερμηνίες των αγνώσεών τους. Τα λείψανα των Αγίων θα θεωρούνται να μην έχουν καμία δύναμη. Κάθε γένος των ανθρώπων θα γίνει πονηρό. Οι νέες δεν θα ντρέπονται. Οι ηλικιωμένοι θα γίνουν οξύθυμοι. Ακόμη και οι αγελάδες θα παράγουν σπανίως γάλα σε σχέση με παλαιότερα. Οι άρχοντες θα γίνουν δολοφόνοι. Θα μειωθεί το ρωμαλαίο φρόνημα των νέων. Θα απεχθάνονται τους ασπρομάλιδες. Δεν θα υπάρχει κανόνας βάσει του οποίου να ελέγχεται η ηθική. Και οι γάμοι θα τελούνται χωρίς μάρτυρες. Οι τελευταίοι αιώνες του κόσμου θα είναι ταραγμένοι. Η διάθεση των ανθρώπων γενικώς, το επισημαίνω, από τον καιρό που θα εγκαταλείψουν τη συνήθεια της φιλοξενίας, με προοπτική να τιμώνται οι ίδιοι, θα γελιοποιούν ο ένας τον άλλον. Οι ευκατάστατοι θα εκπέσουν από τα πολλά ψεύδη τους. Η αγάπη των αγαθών θα κατακυριεύσει όλους τους γαστρίμαργους. Και όταν χορτάσουν, η αλαζονία τους θα είναι χωρίς όρια. Μεταξύ κόρης και μητέρας θα υπάρχουν θυμός και σαρκασμός συνεχώς. Οι γείτονες θα γίνουν προδοτικοί, ψυχροί και διπρόσωποι μεταξύ τους. Οι γεωκτήμονες θα δυσφορούν πολύ για τις ελάχιστες δωρεές τους και οι κατά σάρκα συγγενείς θα φέρονται ψυχρά μεταξύ τους. Οι εκκλησιαστικές περιουσίες θα περάσουν στα χέρια των λαϊκών. Αυτή είναι η περιγραφή των ανθρώπων που θα ζουν στους ερχόμενους αιώνες. Κάθε επόμενη γενιά ανθρώπων θα είναι πιο άδικη και αμαρτωλή από την προηγούμενη. Τα δέντρα δεν θα φέρουν τη συνηθισμένη ποσότητα καρπού. Η αλεία δεν θα αποδίδει και η γη θα πάψει να παρέχει τη συνηθισμένη της αυθονία. Άσχημο κλίμα και λοιμός θα έρθουν και τα ψάρια θα εγκαταλείψουν τα ποτάμια. Οι άνθρωποι θα καταπιέζονται από τη στέρηση τροφίμων, θα επιθυμούν το θάνατο. Φοβερές καταιγίδες και ανεμοθύελες θα τους θλίβουν. Μετά, αναρρύθμιτες αρρώστιες θα επικρατούν. Οι προστατευτικές κατασκευές θα κτίζονται πιο στενάχωρες σε αυτές τις εποχές των μεγάλων κινδύνων. Τότε θα συμβεί ένα μεγάλο γεγονός. Δεν μπορώ να το παραβλέψω. Η ορθότητα θα είναι το πρόσχημά του. Και αν δεν είστε πραγματικά άγιοι, ένα ακόμη πιο θλιβερό γεγονός θα μπορούσε να συμβεί.